Gas Italy, υγραεριοκίνηση. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα Megane. Ένα Megane που ήρθε σήμερα για να αλλάξει δεξαμενή, που έληξε στη δεκαετία. Ορίστε εδώ πέρα, ολοκένουργια δεξαμενή. Ένα Megane που φοράει σύστημα της Europgas. Θα το δούμε και εδώ μπροστά. Και παράλληλα μετά από 10 χρόνια έβαλε και μια καινούρια λοιπόν μπεκέρα. Τη χρειαζόταν, το ένα μπεκ τα είχε παίξει. Βλέπουμε εδώ πέρα Advance 32 της Europgas. Και πάμε μέσα να γνωρίσουμε τον ευτυχή ιδιοκτήτη. Το όνομά σου, φίλε μου? Είμαι ο Δημήτρης και έρχομαι για δεύτερη φορά εδώ πέρα στο Gas Italy. Είχα για μια επιδιόρθωση παλιά επισκευή. Τώρα ήρθα για αλλαγή δεξαμενής και μπεκ. Ήμουν ευχαριστημένος την προηγούμενη φορά, γι' αυτό και ξαναήρθα εδώ στο μαγαζί. Τι πάραδο ο Σιδηρόπουλος. Και εσύ είσαι σαν το Jesus Christ. Στο είπα από την πρώτη στιγμή. Καλά, εντάξει. Λίγο, από το υγραέριο γενικότερα στο αυτοκίνητό σου, αδερφέ, είσαι ευχαριστημένος, θα το πρότεινες? Από το υγραέριο, ναι. Είναι μια διαδικασία να μπει κάποιος να το αλλάξει, να κάνει τη μετατροπή, αλλά έχει τρομερή οικονομία. Έχει βγάλει πολλά χιλιόμετρα και το Megane το 99 συγκεκριμένα για τα χιλιόμετρα, για τα λεφτά που έχει κάψει δηλαδή. Συμφέρει πολύ. Το συνιστώ, αυτά. Να είσαι καλά, δεν θέλουμε κάτι παραπάνω. Φιλιά. Πιλάκια.